τελείως ακίνδυνοι. Εάν τους δείτε, πλησιάστε τους προσεκτικά και μιλήστε τους πολύ αργά. Θα σας καταλάβουν. Επαναλαμβάνω, θα σας καταλάβουν. Πω, τι βλακίες εξωγήινοι και χαζομάς για χαζούς μας περνάνε, μωρέ. Κάτσε να ρίξω ένα κατουρματάκι να πούμε. Να στανιάρουμε λίγο. Τόσες ώρες. Άκου εξωγήινοι. Τι είμαστε, μωρέ. Τίποτα βλάκες. Αυτό. Αμάν, η εξωγήινη που είναι και το ραδιόφωνο. Κοίτα ρε, κοντά άσπρα ανθρωπάκια. Αμάν. Λοιπόν, είπε να είμαστε φιλικοί και να τους μιλάμε αργά για να μας καταλάβουν. Λοιπόν. Εγώ Μάκης, οδηγός Νταλίκας, κατουράω. Εγώ Τάκης, οδηγός ασθενοφόρου, χέζω. Αμάν!